Εορταστές, σεβαστοί μου συμπρεσβύτεροι των Αγίων Κύρου και Ιωάννου, μία ημέρα πριν, γιατί πέφτει Κυριακή και την Κυριακή η καρδιά των χριστιανών χτυπά στον κεντρικό ναό της ενορίας και σπάνια λειτουργούμε εκτός αυτού του ιερού χώρου, του καθολικού, του κεντρικού ιερού ναού, και είναι μια ωραία τοπική αυτή παράδοση να λειτουργείται το κέντρο, όπως το κέντρο της καρδιάς μας λειτουργείται όταν δοξάζουμε και ενούμε τον έναν και αληθινό Θεό, τον Κύριο Ιησού Χριστό. Απόψε τιμούμε την ανακομιδή και μετά ταύτα την έβρεση που λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείστης στο συναξαριστή του. Η Ορθόδοξη πίστη, αδελφοί, τιμά και σέβεται ιδιαιτέρως το σώμα του ανθρώπου. Το σώμα του ανθρώπου είναι ιερό, είναι θεόπλαστο, το έφτιαξε ο Θεός. Είπε και γεννήθη το σώμα. Έδωσε εντολή να καταπιαστεί με την δημιουργία. Ενώ σε όλα τα άλλα η δημιουργική θέληση του Θεού εκφράστηκε απλά με λόγο. Στον άνθρωπο δείχνει η Παλαιά Διαθήκη μία πράξη. Τι λέει το ένα πρόσωπο στο άλλο. Της Αγίας Τριάδος συνομιλούν μεταξύ τους και λέει ποιήσομεν άνθρωπον, ας φτιάξουμε τον άνθρωπο. Και εμείς τι κάνουμε σήμερα. Λέμε το αντίθετο. Αντί να φτιάξουμε και να δημιουργήσουμε τον άνθρωπο, ας κακοποιήσουμε τον άνθρωπο. Ας ευτελίσουμε τον άνθρωπο. Ας τον κάνουμε ένα με το πεζοδρόμιο, θα έλεγα απλά. Και αυτή η διαστροφή της πίστεώς μας δεν γίνεται σε ανώτατο επίπεδο, να πούμε δηλαδή ότι είμαι θα άπιστη. Δύσκολα το λέμε αυτό και ειδικά οι εκκλησιαζόμενοι. Και όμως την απιστία, αδελφοί μου, πολλές φορές την εκφράζουμε με τον τρόπο συμπεριφοράς μας, στην καθημερινότητα, στα απλά και ταπεινά πράγματα, στο πώς συμπεριφερόμεθα μέσα στον Άγιο χώρο του ναού. Ερχόμαστε και αντί να σεβόμαστε και να συγκλονιζόμαστε με την ύπαρξη των θείων και ιερών εικόνων και τόσων άλλων ιερών αντικειμένων, εμείς ξεχνάμε σε ποιο χώρο είμαστε και, και πιάνουμε την ψηλή κουβέντα. Και έτσι στην απλή καθημερινή πρακτική κάνουμε κακό στον ίδιο μας τον εαυτό. Γιατί ξέρετε, ο Θεός δεν χρειάζεται τη λατρεία μας, δεν χρειάζεται τα πράγματά μας, δεν χρειάζεται τίποτα από αυτά. Μας το λέει ο ίδιος στην Αγία Γραφή. Ου ζητώ τα ημών, λέει, σεβαστοί μου πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί, δεν ζητώ τα πράγματά σας. Ου ζητώ τα ημών, αλλά ημάς θέλω εσάς. Θέλω τις καρδιές σας. Αυτό δυστυχώς δεν το έχουμε κατανοήσει. Οι Άγιοι αυτοί οι δύο μάρτυρες, ο Κύρος που ήταν ο γέροντας στην ηλικία και ο Ιωάννης, με την ιατρική πρακτική και με την εξάσκηση του ασκητικού χαρίσματος της αναργυρίας, κατάφεραν να γίνονται η ιατρική χάρις που λέει στο μυστήριο της, του ευχελαίου, να γίνεται η ιατρική χάρις του Ιησού Χριστού στην πορεία και στη ζωή του καθενός από εμάς. Και όσοι έχετε δρασκελίσει, που πιστεύω οι περισσότεροι έχουμε πάει στο μεγάλο πανεπιστήμιο του νοσοκομείου, του οποιοδήποτε νοσοκομείου, έχουμε δει τις λεπτές ισορροπίες της καταστάσεως του ανθρώπου να έχει υγεία και να μην έχει υγεία. Και η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι στα δύσκολα, τη στιγμή που δεν έχουμε υγεία, ενθυμούμεθα την χάρη του Θεού. Οι ανάργυροι Άγιοι, αυτοί οι δύο με τους υπολείπους, για να συμπληρώσουν τον αριθμό των 21, και είδα ότι έχει τυχογραφηθεί και ο 21ος Άγιος Ανάργυρος, ο Άγιος Λουκάς ο ιατρός, έχουν όλοι την ίδια
χάρη και ευλογία από τον Θεό. Αυτό το ανθρώπινο πράγμα της ιατρικής το κάνουν τρόπο μετοχής του απλού ανθρώπου στη χάρη του Θεού. Δεν μένουν στο πρώτο επίπεδο που είναι η υγεία του σώματος, αλλά προχωρούν στο επόμενο, στην υγεία της ψυχής, που είναι ίσως σημαντικότερη από του σώματος την υγεία. Άλλωστε, ο αρχαίος σοφός, ο πατέρας της ιατρικής, ο Ιπποκράτης, λέει ότι όλες οι ασθένειες είναι ψυχογενείς. Ξεκινούν δηλαδή από την ψυχολογική ανισορροπία του ανθρώπου. Τι λέει η παράκληση? Ασθενή μου το σώμα, ασθενή μου και η ψυχή. Πονάει η ψυχή, υποφέρει το σώμα. Υποφέρει το σώμα με ένα κτύπο ή ένα καρκίνο ή με οποιαδήποτε αιτία, καταπνίγεται σε αυτό το πρόβλημα και η ίδια η ψυχή του ανθρώπου. Και έτσι εμείς αδελφοί, εδώ στον ιερό χώρο, στο αναργύριο οίκο τούτο των Αγίων Κύρου και Ιωάννου, ενθυμούμεθα ότι όλα δεν εξαντλούνται στο ανθρώπινο υλικό επίπεδο. Οι Άγιοι αρνούνταν την αμοιβή του στην ιατρική, γιατί ήθελαν να ελκύσουν προς τη χάρη του Θεού τους ανθρώπους που επενέβαιναν στην υγεία τους. Στα νοσοκομεία γενικώς, αλλά και σε εμάς όλων τα αυτιά, φθάνουν παρεμβάσεις και των Αγίων Αναργύρων τούτων εδώ, του Κύριου και του Ιωάννου, και των παλαιών Αγίων Αναργύρων των προστατών μας, του Κοσμά και του Δαμιανού, και του Αγίου Νεκταρίου παρεμβάσεις, και του Αγίου Λουκά, και του Αγίου Εφραίμ, και όποιου Αγίου επικαλεστεί ή αγαπά ο άνθρωπος. Αλλά η αλήθεια είναι, αδελφοί, σεβαστοί μου πατέρες και αγαπητοί μου χριστιανοί, η παρέμβαση δεν είναι του Αγίου ή της Αγίας που επικαλούμεθα, αλλά είναι η χάρις του Θεού που ο Άγιος έλκει με την ζωή του στον εαυτό του και την εξακτηνώνει σε όλους εμάς. Οι Άγιοι ξέρουν ότι τίποτα δεν κάνουν οι ίδιοι, αλλά όλα τα συντελεί και τα εκτελεί στις ζωές των ανθρώπων που τους επικαλούνται η χάρις του Θεού. Αυτή, αδελφοί μου, η χάρις εδόθη στους Αγίους Αναργύρους και εμείς την απολαμβάνουμε. Και σε λίγες μέρες έχουμε και την πανήγυρη των άλλων Αγίων Αναργύρων, των Ρωμαίων, του Κοσμά και του Δαμιανού. Και η ευλάβεια των ανθρώπων της περιοχής προς τους Αγίους Αναργύρους είναι αδιαμφισβήτητη. Αλλά η ευλάβεια του καθηγητού μας, του κυρίου Κοσμά του Γεωργίου, μαζί με τη σύζυγό του, ανοίγειρε και τούτο το ιερό τέμενο των Αγίων του Θεού, τον χώρο της προσευχής, τον ευκτήριο οίκο τούτο, και μας έδωσε άλλη μια ευκαιρία, Πάτερ Ιωάννη και Πάτερ Δημήτριε, να ευχαριστήσουμε τον Τρισάγιο Θεό και να τον παρακαλέσουμε για άλλη μια φορά με την παρουσία αυτών των Αγίων του Κύρου και του Ιωάννου να έρχεται και να μας σκεπάζει. Οι Άγιοι ετούτοι είναι μάρτυρες, αδελφοί, δηλαδή έχησαν το αίμα τους για χάρη του Χριστού. Και οι μάρτυρες έχουν ιδιαίτερη χάρη. Γιατί? Γιατί δεν είπαν απλά λόγο, αλλά υπέγραψαν αυτά που έλεγαν και με τη θέληση της καρδιάς τους, αλλά και με το βιολογικό τους αίμα. Και αυτό το αίμα είναι που στηρίζει το δέντρο της Εκκλησίας. Και όσο και αν λυσομανούν οι άνεμοι εναντίον της νοητής νιός, δηλαδή του πλοίου της Εκκλησίας που καπετάνιος κυβερνήτης είναι ο Χριστός, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Αδελφοί και πατέρες, ας ευχαριστήσουμε τον Άγιο Θεό που επίνευσε εις τας καρδίας των αδελφών και ανοίγειραν τούτων των οίκων για να δοξάζεται το Πανάγιον όνομα του Τριαδικού Θεού. Και στα προβλήματά μας ας παρακαλούμε και ειδικά στα της υγείας προβλήματα τους Αγίους μας Κύρο και Ιωάννη,
να καταφθάνουν και να ευλογούν τις υπάρξεις μας, να ευλογούν τη ζωή μας και στα προβλήματα να είναι οι δύο βακτηρίες, μία ο Κύρος, μία ο Ιωάννης, δύο μπαστούνια που θα ακουμπάμε πάνω και θα αντιμετωπίζουμε κάθε πρόβλημα ολόρθι, με τη χάρη του Χριστού μας, αδελφοί. Αμήν.